Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Σήμερα συνεδριάζει το Euro Working Group, στο οποίο οι επικεφαλείς των θεσμών θα ενημερώσουν για το περιεχόμενο της προκαταρκτικής συμφωνίας με τις ελληνικές αρχές. Η ενημέρωση θα εστιάσει στη λίστα με τα προαπαιτούμενα που είναι αναγκαίο να εφαρμοστούν από την ελληνική πλευρά πριν και μετά το Eurogroup της 22ης Μαΐου, αλλά και στις πρωτοβουλίες που θα αναλάβουν οι Ευρωπαίοι προκειμένου να δρομολογηθούν οι αποφάσεις για την ελάφρυνση χρέους και τα πρωτογενή πλεονάσματα που θα πρέπει να σημειώνει η Ελλάδα μεσοπρόθεσμα. Ολέθριο μέτρο χαρακτηρίζει την επιβολή του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο κρασί ο Ιωάννης Βογιατζής, Γενικός Διευθυντής της Συνοπείας Μπουτάρη, ο οποίος, όπως εξηγεί σε συνέντευξή του στο insider.gr, ο φόρος έχει απορριθμίσει την αγορά, αυξάνοντας κατά πολύ την παραοικονομία. Μεγάλο στοίχημα για τον ελληνικό είναι ο υποστηρίζει αποτελεί ανάπτυξη των εξαγωγών, η οποία συμβαδίζει και υποστηρίζεται από τη μεγάλη βελτίωση της εικόνας του ελληνικού κρασιού που επιτυγχάνεται τα τελευταία χρόνια. Το 30% των εργαζομένων στο εμπόριο υφίσταται καταπάτηση των εργασιακών του δικαιωμάτων, υποστηρίζει η Ομοσπονδία Ιδιωτικών Υπαλλήλων Ελλάδος. Για το φλέγον θέμα της λειτουργίας των καταστημάτων τις Κυριακές, η Ομοσπονδία υποστηρίζει πως έτσι ενισχύεται η αδήλωτη απασχόληση, ενώ αναφέρει πως πολλές είναι οι επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν παραθυράκια των νόμων για να αποφεύγουν την επιπλέον αμοιβή που πρέπει να δίνουν, ενώ οι εργαζόμενοι υπό τον φόβο της ανεργίας τις περισσότερες φορές σιωπούν. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το Γενικό Δίκτυο να κυμαίνει σε 749,91 μονάδες, καταγράφοντας οριακά κέρδη 0,04%. Ανωδικά κινούνται και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.